Καλησπέρα σε όλους. Ονομάζομαι Ευάγγελος Ρήγος, πρώην πρόεδρος του ΙΧΑ και ο ιδρυτής. Σήμερα έχουμε τη τιμή και τη χαρά να έχουμε την αγαπητή Δόκτωρ Παραρά, η οποία διδάσκει στο Πανεπιστήμιο του Μέριλαν. Και το θέμα της σήμερα θα είναι η πολιτική και ηθική παρακαταθήκη του Ιωάννη Καποδίστρια. Περισσότερο θα σας πει η κυρία Γκατζούλη. Σας ακούμε. Μάλιστα, μια στιγμή. Ευχαριστώ κύριε Ρήγο. Σας καλησπερίζω όλους σας και καλωσορίζω για ακόμη μια φορά τη δόκτωρα Πολύβια Παραρά, η οποία είναι διδάκτορα ελληνικών σπουδών από το Πανεπιστήμιο Πάρις Εξ-Νανεντέ της Γαλλίας με πτυχίο της Φιλοσοφικής Σχολής του Εθνικού και Καποδιστριακού Πανεπιστημίου Αθηνών. Διδάσκει από το 2011 ελληνικές σπουδές στο Τμήμα Κλασικών Σπουδών του Πανεπιστημίου του Maryland στη ΣΥΠΑ, ενώ πριν δίδαξε στο Πανεπιστήμιο Georgetown στην Ουάσιγκτον. Η κυρία Παραρά έχει συγγράψει για την πολιτική διάσταση των τραγωδιών του Εσχύλου. Έχουν δημοσιευτεί πλήστα άρθρα της σε επιστημονικά περιοδικά στους τομείς των κλασικών και νεοελληνικών σπουδών. Η κυρία Παραρά έφερε στο φως και δημοσίευσε το 2018 ένα σπάνιο και μοναδικό τόμο με τον τίτλο «Classical Bouquet», που ανθολογεί πολιτιστικά ελληνικά τοπία με αρχαία ελληνική λογοτεχνία και την πρόσληψή του στην ευρωπαϊκή λογοτεχνία. Με τον τόμο αυτό, ο οποίος κοίτονταν άγνωστος 160 χρόνια στη βιβλιοθήκη σπάνιων βιβλίων του Smithsonian Institution, διαγωνίστηκε το Ελληνικό Βασίλειο το 1855 στην πρώτη Διεθνή Έκθεση των Παρισίων. Επίσης, η κυρία Παραρά έχει παρουσιάσει πολυάριθμες εισηγήσεις σε διεθνή συνέδρια κλασικών, νεοελληνικών και ανθρωπιστικών σπουδών. Επιπλέον, έχει δημοσιεύσει άρθρα στον ελληνικό τύπο. Εκτός από τον επιστημονικό στίβο, διακρίσεις έλαβε και στον αθλητικό χώρο, κάνοντας πρωταθλητισμό στην καλαθοσφαίριση. Κατά το ακαδημαϊκό έτος 2017-18, η κυρία Πολύβια Παραρά έλαβε από τον πρόεδρο του Πανεπιστημίου του Maryland College Park το τιμητικό βραβείο του εξαιρετικού διδάσκοντα και μέντορα. Ο τίτλος της εισήγησης της κυρίας Παραρά σήμερα είναι «Η πολιτική και ηθική παρακαταθήκη του Ιωάννη Καποδίστρια». Κυρία Παραρά, είμαστε όλοι μας αυτιά για να ακούσουμε για το σπουδαίο αυτό άντρα. Σας ευχαριστούμε. Και εγώ σας ευχαριστώ κυρία Γκατζούλη και κύριε Ρήγο για την ευγενή σας παρουσίαση και πρόσκληση και χαίρομαι ιδιαίτερα που θα μιλήσουμε σήμερα για τον Ιωάννη Καποδίστρια που συζητήθηκε πάρα πολύ φέτος και θα εστιάσουμε στο έργο του ως κυβερνήτη και την πολιτική και ηθική του παρακαταθήκη. Το 1841, ο Ζωσέ Βαρτήρ τε Κομπινό, Γάλλος διπλωμάτης, συγγραφέας και φιλόσοφος, μιλάει για το ένιγμα Καποδίστριας για 2 δεκαετίες. Ο Κομπινό έγινε διάσημος κυρίως από το έργο του «Δοκίμιο για την ανισότητα των ανθρώπινων φυλών» «Essai sur l'inégalité des races humaines». Ο Καποδίστριας είχε καταβάλει πολύχρονες προσπάθειες για τη βελτίωση της ζωής των μαύρων και την κατάργηση του δουλεμπορίου στις ακτές της Αφρικής. Τα σκλαβοπάζαρα των πολιτισμένων εξόργιζαν τον ανθρωπιστή Καποδίστρια, ο οποίος πέτυχε διακήρυξη για την αποκήρυξη του εμπορίου των νέγρων στο συνέδριο της Βιέννης, ως αντίθετου στους νόμους της ανθρωποσύνης και της δημόσιας ηθικής. Ο Καποδίστριας είχε συντάξει και συγκεκριμένο υπόμνημα με προτάσεις για την επίλυση του θέματος αυτού, το οποίο υιοθετήθηκε πολύ αργότερα, το 1884-85. Ο Κομπινό λοιπόν θεωρούσε τον Καποδίστρια ένιγμα, επειδή δεν μπορούσε να καταλάβει πώς ο Έλληνας διπλωμάτης που διέθετε μεγάλο πλούτο
και είχε καταλάβει την ύψιστη διπλωματική θέση στα ανακτοβούλια της Ευρώπης, όσο έμπιστος σύμβουλος του Τσάρου της Ρωσικής Αυτοκρατορίας, είχε τόσο δημοκρατικές και ριζοσπαστικές ιδέες για την εποχή του. Ο καθηγητής Γιώργος Κοντογιώργης, εισηγητής μιας νέας επιστημολογίας που αξιολογεί την πρόοδο των κοινωνιών με παράμετρο την πολιτική ελευθερία, θα απαντούσε ότι ο Καποδίστριας ήταν ένιγμα για αυτούς που δεν είχαν τα επιστημολογικά εργαλεία να ερμηνεύσουν την πολιτική και ηθική συγκρότηση του Ιωάννη Καποδίστρια, ενός ηγέτη που συνέχιζε την παράδοση δημοκρατικότητας του ανθρωποκεντρικού ελληνικού κόσμου. Ο κορυφαίος καθηγητής και συνταγματολόγος Κωνσταντίνος Δεσποτόπουλος αξιολογεί ότι η δράση του Καποδίστρια ενσαρκώνει την κατεξοχήν αληθινή πολιτική, η οποία δεν ήταν πάντοτε δυνατό να ικανοποιεί τα πολιτικά δόγματα του 19ου αιώνα. Και το περιεχόμενο της κατεξοχήν αληθινής πολιτικής είναι η επιδίωξη του ευζήν της σύνολης κοινωνίας, όπως παραδίδει ο Αριστοτέλης. Άρα ο Καποδίστριας ήταν εύλογο να απογοητεύει κάποιους ιστορικούς που εμπνέονταν από εκείνα τα δόγματα που δεν μπορούσαν να κατανοήσουν τις προθέσεις του. Προθέσεις ενός πολιτικού πρικισμένου με κοινωνικό βλέμμα που ήταν πολύ μπροστά από την εποχή που είχε διαμορφώσει ο ευρωπαϊκός διαφωτισμός. Η μορφή και το έργο του Καποδίστρια δεν παρέμεινε στο επίκεντρο μετά τη δολοφονία του. Η εξήγηση του φαινομένου ότι δεν προβλήθηκε το έργο του Καποδίστρια δίνεται από τον Δημήτριο Βερναρδάκη, πολυπράγμονα λόγιο, θεατρικό συγγραφέα και καθηγητή της ιστορίας του Πανεπιστημίου Αθηνών, ο οποίος μιλάει για άγνωστο Καποδίστρια στα τέλη του 19ου αιώνα. Ο άγνωστος λοιπόν Καποδίστριας οφείλεται στο ότι μετά τη δολοφονία του επικράτησαν οι πολιτικοί του αντίπαλοι, οι οποίοι εδίωξαν και τους υποστηρικτές, αλλά και τη μνήμη του Καποδίστρια, και στο ότι όσα γράφτηκαν για τον Καποδίστρια προέρχονταν από αυτούς που αντιπολιτεύονταν τον κυβερνήτη. Επίσης, ο Κωνσταντίνος Δεσποτόπουλος συμπληρώνει το 1954 που γράφει τη διατριβή του για τον Καποδίστρια, ότι, ανοίγω εισαγωγικά, πλέον του ενός αιώνος αργότερα και της ανάπτυξης της πολιτικής επιστήμης, είναι δυνατή η αρτιότερη σύλληψη και δικαιότερη κρίση της πολιτικής δράσης του Καποδίστρια. Κλείνουν τα εισαγωγικά. Θα προσθέσω ότι σήμερα, το 2026, προσφέρονται επιπλέον εργαλεία για την επίλυση του ενίγματος Καποδίστριας. Πιο συγκεκριμένα, η κοσμοσυστημική γνωσιολογία που εισηγείται ο καθηγητής πολιτικής επιστήμης Γιώργος Κοντογιώργης, μεταξύ άλλων, ερμηνεύει την ιδεολογικά προσδιορισμένη νεωτερικότητα, όπως χαρακτηρίζει την ιστοριογραφία του ευρωπαϊκού διαφωτισμού, εξηγώντας ότι ο ευρωπαϊκός διαφωτισμός, αν και αναμφίβολα φιλελεύθερος ως προς τις ατομικές ελευθερίες, ως προς τις κοινωνικές και πολιτικές ελευθερίες, διαμορφώθηκε στη μοναρχική Ευρώπη που έβγαινε από τη φεουδαρχία και διατήρησε τη μοναρχική της θεμελίωση, ώστε να προσεγγίζει ιδεολογικά και όχι επιστημονικά το ιστορικό παράδειγμα πολιτικής ελευθερίας του ελληνικού κόσμου στο εξελικτικό ανάπτυγμα των κοινωνιών. Επίσης, η δημοσίευση από την Ακαδημία Κοσμοσυστημικής Γνωσιολογίας του 2025 της ιστορίας της νεότερης Ελλάδας, Νερουλού Καποδίστρια, προσφέρει νέα επιστημονικά εργαλεία για τη μελέτη του έργου και της παρακαταθήκης του Ιωάννη Καποδίστρια. Επιπλέον, φέτος, η αποκαλυπτική ταινία του ακαδημαϊκού σκηνοθέτη Ιωάννη Σμαραγδί για τον Ιωάννη Καποδίστρια άνοιξε τη συζήτηση εκ νέου για τον κυβερνήτη και ανέδειξε και κοινωνικοποίησε με επιτυχία τη μορφή του Ιωάννη Καποδίστρια στην Ελλάδα και διεθνώς. Ο Καποδίστριας φτάνει στις 6 Ιανουαρίου 1828 στο Ναύπλιο με το αγγλικό πολεμικό πλοίο Warspite. Τον συνοδεύει το γαλλικό πλοίο Ήρα και το ρωσικό Ελένη. Σύμφωνα με τις επιστολές του Νικολάου Κασομούλη στα στρατιωτικά ενθυμήματά του, η υποδοχή του στην πόλη υπήρξε αποθεωτική, ειδικά εκ μέρους του απλού λαού, ο οποίος έβλεπε τον κυβερνήτη ως λυτρωτή από τα δεινά του και τον δεχόταν ως μεσσία. Αλλά και επισημότεροι, με λίγες εξαιρέσεις μερικών προκρίτων αριστοκρατών, τον υποδέχονταν με χαρά και αγαλίαση.
Ο κυβερνήτης δολοφονείται στις 9 Οκτωβρίου 1831, έχοντας κυβερνήσει δηλαδή 3 χρόνια και 9 μήνες. Στο διάστημα αυτό, το υποσύσταση νεοελληνικό κράτος μόνο 2 χρόνια είχε μόνιμη πρωτεύουσα και ως το θάνατο του Καποδίστρια τα σύνορα δεν είχαν ακόμα καθοριστεί με τελική συνθήκη. Όταν λοιπόν έγινε ο Καποδίστριας κυβερνήτης, πρώτα απ' όλα είχε να λύσει αυτό το ίδιο το πρόβλημα της δημιουργίας κράτους και εξουσίας. Ποια ήταν τα πρότυπα που είχε υπόψη του και ποια από αυτά τέριαζαν στο ελληνικό έθνος? Χωρίς αμφιβολία, δεν σκέφτηκε να αντιγράψει τα καθεστώτα που επικρατούσαν στις ανατολικές χώρες, τη Ρωσία, την Αυστρία, την Πρωσία και ακόμα λιγότερο τα καθεστώτα από τις μικρές γερμανικές και ιταλικές χώρες. Αλλά ούτε το αγγλικό, ούτε το γαλλικό πρότυπο διακυβέρνησης είχε σκοπό να αντιγράψει, επειδή στις δύο αυτές χώρες, το 1828, το πολίτευμα ήταν μοναρχία, όπου το εκλογικό σώμα ήταν εξαιρετικά ισχνό και οι μονάρχες διατηρούσαν απόλυτη πρωτοβουλία στο σχηματισμό της κυβέρνησης, στη διάλυση της Βουλής και στην πρόταση των νόμων. Το πόσο ισχνό ήταν το εκλογικό σώμα δείχνουν οι αριθμοί. Στο Ηνωμένο Βασίλειο δικαίωμα ψήφου είχε το 3% του πληθυσμού, ενώ στη Γαλλία σε όλη την περίοδο της παλινόρθωσης ο αριθμός των εκλογέων δεν ξεπέρασε το 3%. Ποια ήταν η ιδεολογία του Καποδίστρια? Ο Καποδίστριας αποτελούσε ακάματο αγωνιστή δημοκρατικών ιδεών, γι' αυτό και τα ξένα ανακτοβούλια ήθελαν να σταματήσουν πάση θυσία το πολιτικό του πρόταγμα να κάνει την Ελλάδα μήτρα δημοκρατικότητας και ανθρωπισμού. Η μορφωτική, ηθική και πολιτική άνοδος των ανθρώπων αποτελούσε βασική προϋπόθεση κοινωνικής αλλαγής για τον Καποδίστρια. Έγραφε ότι οι λαοί πολεμούν για ανεξαρτησία θεμελιωμένη σε νόμους και θεσμούς και όχι σε παθητική υποταγή. Ο Καποδίστριας ήθελε να αντιπροσωπεύονται οι πολίτες με ενεργό συμμετοχή στην πολιτική, προκειμένου να επιλύονται οι ανάγκες του λαού προς όφελος των ανθρώπων και της γενικής ευημερίας. Αυτό βέβαια ήταν ένα πρόταγμα αντίθετο προς τις επιδιώξεις και την ιδεολογία της μοναρχευομένης Ευρώπης. Επιθυμία λοιπόν του Καποδίστρια ήταν να δημιουργηθεί ελληνικό κράτος με όσο το δυνατόν μεγαλύτερη έκταση και πληθυσμό και με πολίτευμα που θα τέριαζε στην παράδοση του ελληνικού έθνους. Ο Καποδίστριας γνώριζε ότι οι Έλληνες στην Επανάσταση πολέμησαν για την ανεξαρτησία τους και την ταυτότητά τους και ότι στα 3 συντάγματα που ψηφίστηκαν στη διάρκεια του αγώνα προέταξαν την ορθόδοξη πίστη τους και τη δημοκρατικότητα. Ο Καποδίστριας ήταν ο καλύτερος εκφραστής αυτής της γραμμής που έδινε περιεχόμενο στον όρο αρχαία ελληνική και βυζαντινή παράδοση. Ο κυβερνήτης πίστευε ότι αυτή η παράδοση ήταν και η μοναδική που δικαιώνει την ύπαρξη του νεοελληνικού κράτους, αλλά και τους μελλοντικούς αγώνες για την απελευθέρωση εκείνων που θα έμεναν έξω από τα πρώτα σύνορα. Ο Καποδίστριας σεβάστηκε το Σύνταγμα της Τριζίνας του 1827 ως προς την αρχή του «Πάσα εξουσία πηγάζει από το έθνος και υπάρχει υπέρ αυτού». Όμως δεν μπορούσε να ορκιστεί στο Σύνταγμα της Τριζίνας επειδή όριζε ότι έπρεπε να υπερασπιστεί και να διατηρήσει με όλες του τις δυνάμεις την ανεξαρτησία του ελληνικού έθνους. Τέτοιον όρκο ήταν αδύνατο να δώσει το 1828 γιατί δεν υπήρχε ανεξάρτητο έθνος όταν ανέλαβε κυβερνήτης, αφού το πρωτόκολλο του Λονδίνου του 1828 απέκλειε την ανεξαρτησία του ελληνικού έθνους και προέβλεπε μονάχα τη δημιουργία ενός αυτόνομου ελληνικού κράτους φόρου υποτελές στην Υψηλή Πύλη, όπου το κράτος αυτό θα περιελάμβανε μικρό τμήμα του ελληνισμού και της ελληνικής γης, δηλαδή βόρεια μέχρι τον Αχελό και το Σπερχιό, νότια την Πελοπόννησο και ανατολικά την Εύβοια και τις Κυκλάδες. Ο Καποδίστριας βέβαια με τις έμπειρες ενέργειές του, εκμεταλλευόμενος τις διεθνείς εξέλιξεις, επιδόθηκε σε έναν διπλωματικό αγώνα και κατάφερε να επεκτείνει τα σύνορα του ελληνικού κράτους βόρεια μέχρι τη γραμμή Βόλου-Άρτας και επέτυχε και την ανεξαρτησία.
Ο Καποδίστριας εκλέχθηκε από την Εθνοσυνέλευση στις 14 Απριλίου 1827 κυβερνήτης της Ελλάδας για 7 χρόνια. Έλαβε από τη Βουλή έκτακτες αρμοδιότητες, ώστε η νομοθετική εξουσία να συγκεντρωθεί στο πρόσωπο του κυβερνήτη, βοηθούμενο από ένα ειδικό συμβούλιο, συγκροτούμενο από 27 μέλη που ονομαζόταν Πανελλήνιο και το οποίο είχε 3 τμήματα: οικονομία, διοίκηση των εσωτερικών και πολέμου. Ο Καποδίστριας ήταν ένας άνθρωπος που γνώριζε άριστα πώς να οργανώσει ένα νεοσύστατο κράτος, όντας δεξιοτέχνης της διπλωματίας και γνώστης των διεθνών σχέσεων με ηγετική φυσιογνωμία, που ήταν ακριβώς ό,τι χρειαζόταν εκείνη την κρίσιμη στιγμή η Ελλάδα και οι Έλληνες. Μέσα σε 3 χρόνια διακυβέρνησης που ουσιαστικά παρέλαβε το απόλυτο 0. Έφτιαξε κράτος και κατάφερε να πετύχει τους στόχους που είχαν τεθεί και με το παραπάνω. Επιγραμματικά παρουσιάζω το τιτάνιο έργο του Καποδίστρια ως Ηρακλέους που επέτυχε το 13ο άθλο του. Ήρθε στην επαναστατημένη Ελλάδα ως κυβερνήτης, φέρνοντας μαζί του 300.000 φράγκα, τα οποία τα είχε για την εξαγορά αιχμαλώτων, για φιλανθρωπία, για περίθαλψη γερόντων, γυναικών και ανέστιων από τον πόλεμο. Από το Μάιο του 1828, η Ρωσία και η Γαλλία άρχισαν να δίνουν 500.000 φράγκα και 500.000 ρούβλια αντίστοιχα για να ενισχύσουν τον ορθωτικό έργο του Καποδίστρια. Όμως πριν από το Μάιο του 1828, τους 4 αυτούς μήνες, ο Καποδίστριας δεν είχε καθόλου χρήματα για να συντηρήσει το στρατό και για να το πράξει αυτό, πήρε από τις 300.000 που είχε μαζί του για φιλανθρωπίες. Έκανε συγχρόνως προσπάθειες να μπορέσει να μαζέψει χρήματα, προκειμένου να αγοράσει τρόφιμα για τη χώρα, έδινε και από την προσωπική του περιουσία ό,τι του είχε απομείνει και συνέχιζε τις εκκλήσεις για βοήθεια προς τους Έλληνες στην Αγκώνα, στην Βενετία και στο Λιβόρνο. Στις 2 Φεβρουαρίου 1828 ίδρυσε την Εθνική Χρηματιστική Τράπεζα, το πρώτο πιστωτικό ίδρυμα της χώρας. Πραγματοποίησε εσωτερικό δάνειο, καλώντας όλους να τοποθετήσουν τα χρήματά τους με τόκο 8%, προσελκύοντας και ποσά από το εξωτερικό. Συνέβαλε και ο ίδιος από την προσωπική του περιουσία στη σύσταση της τράπεζας. Επίσης, προέβλεπε να προσελκύσει και κεφάλαια ελληνικά και ξένα από το εξωτερικό. Η τράπεζα έγινε και είχε μερική επιτυχία, επειδή δεν κατέθεσαν τα κεφάλαιά τους όσοι ανέμενε ο Καποδίστριας, επειδή του έκαναν αντιπολίτευση. Η τράπεζα ήταν αυτή που χρηματοδότησε τις στρατιωτικές δυνάμεις και τις επιτυχείς πολεμικές επιχειρήσεις, την ανασυγκρότηση του στόλου και την καταστολή της πειρατείας, την πρώτη οργάνωση της διοίκησης και τη συντήρηση πλήθους ανέστιων οικογενειών. Εξέδωσε νόμισμα το Φοίνικα και τον Ιανουάριο του 1830 ίδρυσε στη Σύρο την πρώτη ασφαλιστική εταιρεία και ακολούθησε και δεύτερη. Η ανάπτυξη των εσωτερικών πόρων αποτέλεσε μεγάλο άθλο του κυβερνήτη, τον οποίο κατάφερε όχι με την επιβολή νέων φόρων, αλλά με την καλύτερη ίσπραξη των ήδη υπαρχόντων φόρων και τις μεγαλύτερες αποδόσεις αυτών, συνεπία της αποκατάστασης της τάξης και της ασφάλειας της χώρας και της ανόρθωσης της οικονομίας με την ενίσχυση των καλλιεργητών, των κτηνοτρόφων, καθώς και αξιοποιώντας τα σιδηρομεταλλεύματα της Ερμιονίδας και τον ορυκτό άνθρακα της Ευβοίας. Ο Καποδίστριας εισήγαγε ένα πνεύμα αυστηρής οικονομίας, αυστηρής λογιστικής τάξης και ακρίβειας, φιδούς δημοσίου χρήματος, απόδοσης λογαριασμών από τους υπολόγους πολιτικούς και στρατιωτικούς και έλεγχο σε κάθε διαχείριση για τα πάντα, που μέχρι τότε δεν είχαν εφαρμοστεί ποτέ. Με αυτή τη χρηστή διαχείριση επέτυχε να διασώσει σημαντικά ποσά υπέρ του Δημοσίου Ταμείου. Για παράδειγμα, οι μισθοί και οι μερίδες τροφοδοσίας των στρατιωτικών τμήματων, καταβάλλοντας την αληθινή δύναμη στους πραγματικούς παρόντες, δηλαδή με βάση καταστάσεις που υπογράφονταν από τους διοικητές και τις μονάδες και από διαχειριστές αυστηρά ελεγχόμενους και επιθεωρούμενους από ειδική υπηρεσία. Επίσης, περισυνέλεξε και διέσωσε είδη του δημοσίου που ήταν εγκαταλελειμμένα σε αποθήκες και γενικά κρατική περιουσία η οποία αξιοποιήθηκε.
Επιπλέον, ο κυβερνήτης εφάρμοσε σύστημα παροχής βοηθήματος στους απόρους έναντι κάποιες εργασίες. Αξιοποίησε τις λίες του πολέμου και κατασκεύασε χάλκινα νομίσματα από άχρηστα τηλεβόλα, τα οποία απέδωσαν πόρους στην κυβέρνηση. Η επιβολή και εισπράξη των φόρων γινόταν απευθείας από την κυβέρνηση με δικαιοσύνη και ισότητα, χωρίς τη μεσολάβηση των προκρίτων, για να αποφεύγει τη φοροδιαφυγή και την εκμετάλλευση των πολιτών. Προάσπισε την οικονομία του δημοσίου χρήματος με αυστηρό έλεγχο και λογοδοσία. Αυτό που ζητούσε ο ίδιος ο Καποδίστριας από τους δημοσίους υπαλλήλους, το εφάρμοζε ο ίδιος, με υψηλό παράδειγμα εργατικότητας, αφοσίωσης στα κοινά και αυταπάρνησης, εργαζόμενος καθημερινά παρά την ασθενή υγεία του από τις 5 το πρωί μέχρι τα μεσάνυχτα και έχοντας περιορίσει τις προσωπικές του δαπάνες στο 0 και αρνούμενος κάθε αντιμισθία και από το Πανελληνίο και από την Εθνική Συνέλευση του Άργους, αλλά και εξοδεύοντας ο ίδιος την προσωπική του περιουσία για τις ανάγκες της χώρας. Δίνοντας αυτό το παράδειγμα, έβρισκε απήχηση στις εκκλήσεις του προς τους δημοσίους υπαλλήλους. Ο Καποδίστριας επίσης οργάνωσε άτακτο και τακτικό στρατό. Οι στρατιώτες συνειδητοποίησαν ότι ήταν στρατιώτες της πατρίδας και όχι του εκάστοτε καπεταναίου. Φρόντιζε επίσης για την πολιτισμένη συμπεριφορά απέναντι στους αιχμαλώτους τους και στα γυναικόπαιδα του εχθρού. Κατάφερε την εκένωση της Πελοποννήσου από τις δυνάμεις του Ιμπραήμ, όπως επίσης και την απελευθέρωση όλης της στερεάς Ελλάδας ως τη συνοριακή γραμμή Άρτας-Βόλου, την οποία και πέτυχε τελικά, όπως προείπα, ως βόρεια συνοριακή γραμμή του ελληνικού κράτους. Έφτιαξε πρωτοβάθμια αυτοδιοίκηση με πόλεις και χωριά και στη δευτεροβάθμια αυτοδιοίκηση οργάνωσε το θεσμό της δημογεροντίας από αντιπροσώπους των κοινοτήτων κάθε επαρχίας. Έδωσε το δικαίωμα του εκλέγην σε όλους τους πολίτες, όσους είχαν συμπληρώσει το 25ο έτος της ηλικίας τους και εκλέξιμοι ορίστηκαν όσοι είχαν συμπληρώσει το 35ο έτος της ηλικίας τους. Ίδρυσε πολιτογραφική υπηρεσία, στατιστική υπηρεσία και διενήργησε την πρώτη απογραφή και συνέταξε επίσης το πρώτο κτηματολόγιο. Συνέστησε το πρώτο ταχυδρομείο της χώρας. Ίδρυσε το πρώτο Εθνικό Μουσείο της Ελλάδας στην Αίγινα για την περισυλλογή των αρχαιοτήτων και έφτιαξε νομοθεσία για τη διαφύλαξή τους. Ίδρυσε βιβλιοθήκη όπου συγκεντρώνονταν βιβλία προερχόμενα από δωρεές Ελλήνων του εξωτερικού, καθώς και αυτών που εξέδιδε το Εθνικό Τυπογραφείο. Οργάνωσε την παιδεία, δίνοντας έμφαση στην επαγγελματική εκπαίδευση. Έβαλε στόχο την ίδρυση ενός σχολείου, τουλάχιστον σε κάθε χωριό και κομμόπολη, και εισήγαγε την αλληλοδιδακτική μέθοδο. Προχώρησε στην καθιέρωση της δωρεάν παιδείας για όλους τους μαθητές στο πλαίσιο παροχής ίσων ευκαιριών μόρφωσης σε όλους ανεξαιρέτως τους πολίτες. Στα θέματα τα εκκλησιαστικά αγωνίστηκε για την οργάνωση της Εκκλησίας και τη μόρφωση του κλήρου με τη δημιουργία εκκλησιαστικής σχολής. Ο κυβερνήτης σε οδηγίες του προς τους δασκάλους της επικράτειας τόνιζε. Ανοίγουν εισαγωγικά. Να κάνετε θεμέλιο της παιδείας στις απλές ψυχές των παιδιών το φόβο του Θεού που είναι η αρχή της σοφίας και να τους εφοδιάζετε με την αληθινή παιδεία και την ευσέβεια, να τους διδάσκετε την Ιερά Κατήχηση από την οποία πηγάζουν τα αληθινά χρέη του χριστιανού και του αγαθού πολίτη. Το δίπτυχο αυτό του Καποδίστρια, ο καλός χριστιανός και ο αγαθός πολίτης, πήγαζαν από τις δύο παραδόσεις του ελληνισμού, τη δημοκρατία και το χριστιανισμό. Όταν το ρωτούσαν τι θα πρέπει να εννοήσουμε σήμερα όταν μιλάμε για Έλληνες, απαντούσε, ανοίγουν εισαγωγικά. Το ελληνικό έθνος αποτελείται από ανθρώπους, οι οποίοι από την άλωση της Κωνσταντινούπολης δεν έπαψαν να ομολογούν την ορθόδοξη πίστη τους και δεν σταμάτησαν ποτέ να μιλούν τη γλώσσα των πατέρων τους, την ελληνική, και παρέμειναν ακλόνητοι κάτω από την πνευματική ή κοσμική δικαιοδοσία της Εκκλησίας τους σε οποιοδήποτε μέρος της τουρκοκρατούμενης πατρίδας τους και αν βρίσκονταν. Κλείνουν τα εισαγωγικά. Επιπροσθέτως της παιδείας, ο Καποδίστριας οργάνωσε τη δημόσια τάξη και τη δικαιοσύνη. Καταπολέμησε αποτελεσματικά τη ληστεία και την πειρατεία.
Ο λαός τον ευλογούσε ως λυτρωτή του και τον ονόμαζε Μπαρμπαγιάννη, δείχνοντας ευσέβεια και φιλοστοργία στο πρόσωπο του Καποδίστρια. Οργάνωσε την υγεία, δημιουργώντας το πρώτο λιμοκαθαρτήριο και το πρώτο ναυτικό νοσοκομείο και 2 άλλα ακόμα νοσοκομεία στο Ναύπλιο, το Εθνικό Νοσοκομείο και το Εθνικό Στρατιωτικό Νοσοκομείο. Επίσης έφτιαξε το πρώτο ορφανοτροφείο του έθνους για τα ορφανά των πολεμιστών του Εθνικού Αγώνα. Πραγματοποίησε οικιστική πολιτική και πάρα πολλά δημόσια κτίρια και δημόσια έργα σε διάφορες πόλεις της Ελλάδας, όπως το Οικοτροφείο στην Αίγινα, το Εθνικό Τυπογραφείο, το Κεντρικό Σχολείο, τα αλληλοδιδακτικά σχολεία, το Νομισματοκοπείο. Κατασκεύασε μεγάλες παραλιακές οδούς, φυτεύτηκαν χιλιάδες δέντρα, κτίστηκαν δημαρχία, δημιουργήθηκαν δρόμοι και πλατείες, οικοδομήθηκε στο Ναύπλιο το κτίριο πρόνοιας υπέρ των απόρων Ελλήνων. Αυτό όμως που επιδίωκε και ήταν μοναδικό για την εποχή του και απόδειξη του βαθιού δημοκρατικού του χαρακτήρα ήταν ότι ήθελε να διανύμει την εθνική γη στους ακτήμονες. Είχε την αντίληψη ότι όλοι οι Έλληνες έπρεπε να έχουν ατομική ιδιοκτησία, ώστε να διαβιούν με αξιοπρέπεια. Ζήτησε την έγκριση της γερουσίας, ώστε να διανύμει τη γη στους ακτήμονες, υποστηρίζοντας ότι η κυβέρνηση πρέπει να μπορέσει να δώσει σε όλους τους ακτήμονες των επαρχιών μερικά στρέμματα γης, επειδή άμα γίνει αυτό θα απολάμβαναν το δικαίωμα της ψηφοφορίας με ανεξαρτησία. Ο Καποδίστριας ήθελε να καταστήσει τους Έλληνες ένα λαό ιδιοκτητών, θεωρώντας ότι η διανομή της εθνικής γης στους ακτήμονες ήταν η αρχή για την πορεία της χώρας προς τη συνταγματικότητα και την εθνική ενότητα. Ο Καποδίστριας καταλάβαινε ότι αν δεν εξασφαλιστεί πρώτα ο κάθε Έλληνας πολίτης, δεν θα αναπτυχθεί σωστά η κοινωνική συνείδησή του. Πίστευε ότι εξασφαλίζοντας τον πολίτη με ένα κομμάτι γης, τον ενεργοποιούσε και τον καθιστούσε υπεύθυνο για την τύχη αυτού του τόπου. Σύμφωνα με το Σύνταγμα, θέματα που αφορούσαν τη διανομή γης έπρεπε να γίνουν αποδεικτά από τη γερουσία. Διαβάζουμε στα άπαντα του Τερτσέτη, που είχε διατελέσει Γενικός Γραμματέας της Επικρατείας δίπλα στον Καποδίστρια, τα ακόλουθα. Ανοίγουν εισαγωγικά. Ο κυβερνήτης κάλεσε διάφορους γερουσιαστές στα μέσα Ιουλίου του 1831 για να τους παρακινήσει να ολοκληρώσουν μερικά νομοσχέδια, τα οποία τους είχε υποβάλει, μεταξύ των οποίων ήταν και το περί διανομής της γης. Κρατούσε στο χέρι του μία εφημερίδα ξένη και μας είπε: «Ένα άρθρο περί Βολιβάρ με έκανε να σας φωνάξω. Καθυστερείτε το νομοσχέδιο για τη διανομή γης, γιατί δεν θέλετε τη διανομή όπως την έχω προτείνει, γιατί δεν αγαπάτε την ισότητα. Θέλετε η διανομή να κατεβαίνει από τους μεγάλους στους μικρούς, ενώ το σχέδιό μου αποβλέπει τώρα στους μικρούς. Θα έρθει και η δική σας σειρά. Ενεργείτε, όσο είμαι ζωντανός. Μπορεί να έρθει μια μέρα και να με βρείτε κρύο κουφάρι. Θα έρθει άλλος με τον οποίο δεν θα έχετε την ευκολία να συνεννοείστε όπως με εμένα. Γι' αυτό θέλω να σας παραδώσω ως ελεύθερα και λογικά όντα ως ιδιοκτήτες. Ωφεληθείτε από τη συγκυρία». Κλείνουν τα εισαγωγικά. Δυστυχώς, η διορατικότητα και η λογική του Καποδίστρια για τη δημιουργία πολιτών ιδιοκτητών δεν ολοκληρώθηκε, αφού η δολοφονία του Καποδίστρια δεν επέτρεψε να τελεσφορήσει το ζήτημα της διανομής της εθνικής γης στους ακτήμονες. Ο πιστός φίλος του Καποδίστρια και φιλέλληνας Ελβετός Εϊνάρδος έγραψε: «Ο θάνατος του κυβερνήτου είναι συμφορά για την Ελλάδα. Είναι δυστύχημα για όλη την Ευρώπη και το λέω με θλίψη διπλή. Ο κακούργος που δολοφόνησε τον κόμι Καποδίστρια δολοφόνησε την πατρίδα του». Ανακεφαλαιώνοντας, αναφέρω την ρίση του Καποδίστρια, που απίφθενε στους κατηγόρους του, που τον συκοφαντούσαν και σχεδίαζαν την εξόντωσή του. «Δεν ζει ο άνθρωπος, ζει το έργο του».
Όταν το ελληνικό έθνος πολεμάει για την ανεξαρτησία του το 1821, έχει συνάμα γεννήσει και τον ηγέτη του, που θα πρωτοστατήσει στην προάσπιση και θεμελίωση του ελληνικού κράτους. Έναν κυβερνήτη υψίπολη, κατά τη Σοφόκλεια διάνοια, δηλαδή έναν πολιτικό άνδρα που θα αφιερωθεί να κάνει την πατρίδα του μεγάλη, σηκώνοντάς την ψηλά. Αυτός ήταν ο Ιωάννης Καποδίστριας, ένας υψίπολος του ελληνισμού, που γέννησε μια πορεία αδιάκοπης εθνικής προσφοράς, με απόλυτη ανιδιοτέλεια, ένας υπερασπιστής της κοινωνικής δικαιοσύνης, της ισοπολιτείας, της ισονομίας μεταξύ των ανθρώπων όλων των κοινωνικών τάξεων. Ένας σπάνιος και έξοχος πολιτικός, με ευρύ πνεύμα και αμερόληπτες γνώμες. Ένας Έλληνας χριστιανός, σεμνός και μετριόφρον, αγνός ιδεολόγος, δημοκράτης και φλογερός αγωνιστής για κάθε δίκαιο και πνευματικό αγώνα. Διαβάζουμε στις πηγές, ανοίγω εισαγωγικά. Η γλυκιά και τίμια φυσιογνωμία του, τα μεγάλα καστανά ήρεμα μάτια του, όπου αντιφέγγιζαν καθαρά η ευφυΐα, η καλοσύνη, η ταπεινοσύνη, το πλατή και αφράρι δωμένο μέτωπό του, που φανέρωνε το ύψος και το βάθος της σκέψεως, το χλωμό χρώμα του προσώπου του, δείγμα μιας ευαίσθητης και μελαγχολικής ψυχής, το κανονικό του στόμα που άνθιζε συχνά ένα υπεργείνο χαμόγελο, όλος αυτός ο σπάνιος συνδυασμός φυσικών προτερημάτων, ενωμένος με όλες τις ηθικές και ψυχικές αρετές, τον έκαναν άξιο της τιμής, του σεβασμού και της αγάπης όλων. Ο Καποδίστριας παρουσιάζεται ως παρήγορος άγγελος και πατέρας των Ελλήνων. Η ζωή του, γεμάτη αυταπάρνηση και προσήλωση στο χρέος, είναι μια πορεία θυσίας για το υπέρτατο αγαθό, την πατρίδα. Ο καθηγητής Κωνσταντίνος Δεσποτόπουλος στη διατριβή του για το έργο του Καποδίστρια σημειώνει ότι ο κυβερνήτης κατορθώνει να πράξει ό,τι ουδεμία άλλη στον κόσμο κυβέρνηση θα μπορούσε να έχει πράξει. Αξίζει λοιπόν να αναρωτηθούμε ποιοι ήταν οι λόγοι που πραγματοποίησε το 13ο άθλο του Ηρακλή, όχι στο μυθικό αλλά στο ιστορικό γίγνεσθε. Επιγραμματικά ας προταθεί ως απάντηση το πολιτιστικό γινόμενο που πηγάζει από την ελληνική πολιτιστική του ταυτότητα και το ορθόδοξο χριστιανικό ήθος. Πρώτον, ο Καποδίστριας διέθετε δημοκρατικές ιδέες που φαίνονταν παράδοξες στα ανακτοβούλια της Ευρώπης. Ανακτοβούλια που έβλεπαν τους πολίτες ως υπηκόους. Ο Καποδίστριας έβλεπε τους Έλληνες σύμφωνα με την ιστορική τους διαδρομή, δηλαδή ως πολίτες. Γι' αυτό είχε προτεραιότητα να τους καταστήσει όλους ιδιοκτήτες γης νοικοκυρέους, ώστε να μην καθίστανται χειραγωγούμενοι των πολιτικών. Ερώτημα. Αποτελεί αυτή η πολιτική στρατηγική παρακαταθήκη ζητούμενο σήμερα για την ευρωπαϊκή και ελληνική πολιτική? Δεύτερον, ο Καποδίστριας, σύμφωνα με τις αρχές της θεμελίωσης της Αθηναϊκής Δημοκρατίας, ασκούσε αυστηρό έλεγχο με απόδοση ευθυνών και λογοδοσία στην άσκηση της δημόσιας πολιτικής και οικονομικών. Ερώτημα. Χρειαζόμαστε την εποχή μας διαφάνεια στην άσκηση της πολιτικής, ώστε οι πολίτες να είναι πεπισμένοι για τη χρηστή διαχείριση του εθνικού τους κεφαλαίου και την αξιοποίησή τους στην πραγματοποίηση πολιτικών που ανεβάζουν το βιωτικό επίπεδο της σύνολης κοινωνίας με στόχο το ευζήν? Τρίτον, σύμφωνα με την ελληνική παιδεία του, ο Καποδίστριας δεν θεωρούσε την ύλη αυτό σκοπό, αλλά τον άνθρωπο ως την ύψιστη αξία, ως πολίτη αξιοπρεπή και ενάρετο. Πρότυπό του ο Υψίπολης της Σοφόκλειας Διάνοιας, τον οποίον εσάρκωσε απόλυτα. Ερώτημα. Ποια αντίστοιχα πρότυπα πολιτικής και πολίτη έχει να προσφέρει ο σύγχρονος κόσμος? Σας ευχαριστώ πολύ για την προσοχή σας και θα χαρώ πολύ να κάνουμε μια ωραία συζήτηση. Ευχαριστούμε πολύ, κυρία Παραρά, για την τόσο λεπτομερή διάλεξη και ευαίσθητη διάλεξη για τον πρώτο κυβερνήτη της Ελλάδος, που πράγματι ήταν ένας σπουδαίος άνθρωπος και κυβερνήτης που εξάσκησε την αληθινή πολιτική, όπως είπατε. Σε μια μικρή κριτική που έγραψα, ορμόμενη από το φιλμ Καποδίστριας, τον χαρακτήρισα ως άτομο να περπατά στους διαδρόμους της Ευρώπης,
κουβαλώντας την Ελλάδα σαν πληγή μέσα στο στήθος. Πολλά και δύσκολα τα ερωτήματα που θέσατε. Για να δούμε τι λένε, τι λέει το φόρουμ εδώ. Και δίνω το λόγο πρώτα στον κύριο Παναγιώτη Μπαλτατζή, στον δόκτωρα Παναγιώτη Μπαλτατζή από τη Βαλτιμόρη. Κύριε Μπαλτατζή. Καλησπέρα σε όλους από τη Βαλτιμόρη του Μέριλαντ, την πολιτεία που διδάσκει και η καθηγήτρια κυρία Παραρά. Μας εντυπωσίασε, πρώτη φορά ακούσαμε έτσι μια τόσο περιληπτική και γενική εικόνα του Καποδίστρια και μας κάνατε και όλα τις ερωτήσεις που θα πρέπει να κάνουμε εμείς. Τι μπορεί να γίνει σε αυτή τη χώρα, γιατί έχουμε τόσα πολλά προβλήματα και πώς θα μπορούσε να αλλάξει το κατεστημένο ή το σύστημα διακυβέρνησης για να πάμε μπροστά. Κατά τη γνώμη μου χρειάζεται πρώτα αυτογνωσία. Δηλαδή να καταλάβουμε την κατάστασή μας. Δηλαδή ποιοι είμαστε και γιατί βρισκόμαστε σε αυτή την κατάσταση. Επίσης, είναι σημαντικό να διαβγαστούν οι έννοιες. Τι είναι δημοκρατία, αν θέλουμε οι πολίτες να συμμετέχουν στη διαμόρφωση της πολιτικής και ποιο είναι το τίμημα μιας τέτοιας επιλογής. Γιατί στην παρούσα κατάσταση η πολιτική διαμόρφωση της πολιτικής ασκείται από επαγγελματίες πολιτικούς και η κοινωνία των πολιτών βρίσκεται στην ιδιωτεία επιδιώκοντας τους προσωπικούς της στόχους. Αυτό έχει ως αποτέλεσμα να διαμορφώνονται πολιτικές πέραν αυτού που ίσως τα αποφάσιζε μια πιο συμμετοχική κοινωνία των πολιτών. Θα έλεγα πρώτα πρέπει να συνειδητοποιήσουμε την κατάστασή μας. Αυτό είναι το πρώτο βήμα. Και βέβαια πιστεύω ότι χρειάζεται και μια δεύτερη αναγέννηση στο θέμα της παιδείας. Δηλαδή να καταλάβουν οι Έλληνες πρώτα, αλλά και όλοι οι άνθρωποι, τι σημαίνει ελληνική ταυτότητα. Τι συμβολή έχει ο ελληνικός πολιτισμός στη διαμόρφωση πολιτικών που θα αντιμετωπίσουν τις προκλήσεις της σύγχρονης εποχής. Όπως για παράδειγμα, ότι ο άνθρωπος δεν αποτελεί πια την αξία την ύψιστη, αλλά αυτή που είναι ύψιστη αξία είναι το κέρδος. Άρα πρέπει να αντιμετωπίσουμε ένα αξιακό θέμα. Και το άλλο θέμα, το βασικό, είναι το θέμα της δημοκρατίας. Πώς αντιλαμβανόμαστε το ρόλο των πολιτών, όχι ως παθητικών υπηκόων που θα έλεγε η μοναρχευόμενη Ευρώπη την εποχή του Καποδίστρια, αλλά ως ενεργών ανεξάρτητων πολιτών. Εμένα προσωπικά με εντυπωσίασαν οι ιδέες του να καταστήσει όλους τους Έλληνες ιδιοκτήτες γης, με το σκεπτικό να είναι ανεξάρτητοι πολιτικά, να μην είναι θύματα πολιτικής πελατείας και χειραγώγησης. Γιατί ο άνθρωπος που έχει μια αξιοπρεπή διαβίωση ανεξάρτητη, που μπορεί να ζήσει με τα δικά του μέσα, έχει και ελεύθερη σκέψη. Αυτάρκεια. Και είχε αυτό το όραμα. Αλλά η Γερουσία δεν ψήφιζε και δεν μπορούσε μόνος του να υπογράψει τη διανομή της γης. Και τον δολοφόνησαν κιόλας πριν προλάβει να τους πείσει για αυτό που έπρεπε να γίνει. Αλλά αυτή η κοινωνία των Ελλήνων που έχουν ένα κομμάτι γης δεν ήθελε να τους κάνει πλούσιους, ήθελε να τους κάνει αξιοπρεπείς, ανεξάρτητους καλλιεργητές της γης, ώστε να μην ζουν στην ανασφάλεια και στην εξάρτηση πολιτικών πατρόνων. Αλλά ας μην ξεχνάμε, κυρία Παραρά, πως τη γη την κατήχαν οι Κοτσαμπάσιδες εκείνη την εποχή. Ναι, μιλούσε για την εθνική γη. Όταν υποχώρησαν οι Τούρκοι,
στην πρόοδο της Επανάστασης, αυτά τα κτήματα που παρέμειναν ονομάστηκαν εθνική γη. Μάλιστα. Αυτά που κατήχαν πριν οι Τούρκοι. Ναι. Περί αυτού ομιλούσε, να γίνει διανομή της εθνικής γης στο αυτονόητο. Δηλαδή, αυτά που έλεγε ο Καποδίστριας πριν 200 χρόνια είναι τα αυτονόητα. Αλλά δυστυχώς και σήμερα δεν υπάρχουν. Δηλαδή και σήμερα ο Έλληνας αντιμετωπίζει ένα πρόβλημα να κάνει μια οικογένεια, Έτσι. να παντρευτεί, να στήσει την οικογένειά του. Και αναρωτιόμαστε γιατί μας συμβαίνουν όσα μας συμβαίνουν, γιατί έχουμε δημογραφική κρίση, γιατί μεταναστεύουν οι Έλληνες. Μάλιστα. Άμα θέλεις να έχεις ένα ισχυρό κράτος, πρέπει να ενισχύσεις τους πολίτες σου. Να είναι αυτόνομοι, παραγωγικοί, αξιοπρεπείς και ανεξάρτητοι. Και να συνδιαμορφώνουν την πολιτική για το κοινό καλό, για το ευζήν της σύνολης κοινωνίας. Αυτά ήθελε να κάνει και ο Καποδίστρης και τον δολοφόνησαν για να μην τα κάνει. Έτσι. Ευχαριστούμε. Ευχαριστούμε πάρα πολύ. Κύριε Βαλιανάτε, η ερώτησή σας. Καλημέρα. Ευάγγελος Βαλιανάτος, σας μιλώ από τη Νότια Καλιφόρνια. Και εγώ θέλω να συγχαρώ την καθηγήτρια Παραρά για την πάρα πολύ ωραία ομιλία που έκανε για τον αγαπητό μας φίλο, τον Καποδίστρια. Ο Καποδίστριας είχε επίσης ένα άλλο όραμα, το οποίο το ονόμασε και το ονομάζουμε Ιερή Ελλάδα. Ο Τσάνσελορ της Αυστρίας είχε κατασκόπους εναντίον του Καποδίστρια όταν ο Καποδίστριας υπηρετούσε τον Τζάρο και ήταν και στο Συμβούλιο της Βιέννης. Και αυτοί έγραψαν ένα γράμμα μεγάλο στον Κμέτερνιχ, στο οποίο περιέγραψαν τι ήθελε αυτός ο κύριος να κάνει. Και αυτά που είπε ήταν ότι ήθελε να δημιουργήσει μια ανεξάρτητη χώρα, αλλά η χώρα αυτή να ήταν ιερή, δηλαδή να γίνει ένα κέντρο πολιτισμού για τους Ευρωπαίους. Και αυτό πραγματικά ήταν η κεντρική του ιδέα, την οποία δεν την κατάφερε, διότι όπως είπε η κυρία Παραρά, η επιθυμία του επίσης να δώσει γη στους ακτήμονες ήταν αυτό το οποίο τον εκατάστρεψε στο τέλος. Είχε στο μυαλό του ο Καποδίστριας είχε την Αθήνα του 5ου αιώνα. Τότε που η γη ήταν σε όλους τους Αθηναίους, και αν διαβάσουμε τον Ξενοφόντα ξέρουμε ότι η αγροτική γη ήταν και το πεδίο για να δημιουργήσει στρατιώτες για την υποστήριξη της πατρίδος. Και αυτό ήταν το όραμα του Καποδίστρια, και δυστυχώς οι Κοτσαμπάσιδες και η Αγγλία και η Γαλλία τον πλήρωσαν τους δολοφόνους του Καποδίστρια, και έτσι ο άνθρωπος επέθανε πρόωρα, και μετά από το θάνατό του η Ελλάδα συνεχίζει να είναι μια εξαρτώμενη χώρα από ξένους, δηλαδή έχουμε μια ξενοκρατία στην Ελλάδα. Εχθές έμαθα κάτι το οποίο ήταν καταπληκτικό και το οποίο δεν συνδέεται με τον Καποδίστρια, αλλά έχει σχέση. Ότι ένα έργο μεγάλο για τον Τροϊκό πόλεμο έχουν βάλει μια μαύρη γυναίκα ως να παίξει το ρόλο της Ελένης του Ομήρου. Η Ελένη, η πιο όμορφη, η πιο δημόσια Ελληνίδα, και η κόρη του Δία. Όλα αυτά συνδέονται σήμερα δυστυχώς. Ευχαριστώ πολύ. Είπατε κάπως πράγματα. Θα αναφερθώ σε αυτό που είπατε για τους ακτήμονες, γιατί έδωσα και ιδιαίτερη έμφαση στην ομιλία μου. Και σχετικά με αυτό που είπατε για το όραμα του Καποδίστρια, αναφέρθηκα ότι ήθελε να κάνει την Ελλάδα μήτρα δημοκρατικότητας και ανθρωπισμού. Αυτό ήταν το όραμα. Η Ιερή Ελλάδα. Αυτό ήταν το κύριο πράγμα. Λοιπόν, το θέμα αυτό της δημιουργίας αγροτικής τάξης και στρατού δεν ήταν μόνο στην αρχαία Ελλάδα, ήταν και στο Βυζάντιο, όπου υπήρχε ο θεματικός στρατός ο λεγόμενος. Δηλαδή το Βυζάντιο ήταν χωρισμένο σε θέματα, και στις ακριτικές περιοχές του Βυζαντίου υπήρχαν οι στρατιώτες με τις οικογένειές τους, οι οποίοι αποτελούσαν και τους μικρούς καλλιεργητές της αυτοκρατορίας, οι οποίοι παρήγαγαν, αναπτύσσονταν, φορολογούνταν και αποτελούσαν και το στρατό της αυτοκρατορίας. Και όσο αυτός ο θεσμός ήταν ισχυρός, η Βυζαντινή Αυτοκρατορία ήταν και αυτή δυνατή. Όταν τους απορρόφησαν οι δυνατοί,
και εξασθένησε αυτός ο δεσμός και χρειαζόταν το Βυζάντιο μισθοφορικό στρατό, ακολούθησε η παρακμή του Βυζαντίου. Οπότε συμφωνώ ότι ήταν στην αρχαία Ελλάδα, αλλά ήταν και στη συνέχεια του ελληνικού κόσμου. Δεν ήταν μόνο δηλαδή στην αρχαιότητα, αλλά και στη συνέχεια. Και ο Καποδίστριας είχε γνώση της συνέχειας του ελληνικού κόσμου και της ιστορίας και ήθελε ακριβώς αυτό που προανέφερα και που συζητήσαμε και με αφορμή την ερώτηση του καθηγητού του κυρίου Μπαλτατζή για το θέμα του τι πρέπει να γίνει. Χρειάζεται να υπάρχει ένας κορμός πολιτών αξιοπρεπών που μπορούν να ζουν από την εργασία τους, να φτιάξουν την οικογένειά τους και αυτό ήθελε να κάνει ο Καποδίστριας με τις εθνικές γέες. Και βέβαια οι εθνικές γέες, δηλαδή αυτές που άφησαν οι Τούρκοι, επαναλαμβάνω για όσους ήρθαν τώρα και μείνανε στο ελληνικό κράτος, ήταν πάλι στόχος των πλουσίων προκρίτων. Θέλαν αυτοί να τις αγοράσουν εντός εισαγωγικών, σε τιμές βέβαια πάρα πολύ φτηνές και να μεγαλώσουν τα δικά τους κτήματα. Αλλά ο Καποδίστριας ήθελε αυτή η γη να πάει στους ακτήμονες που είχαν πολεμήσει για τον αγώνα και που έπρεπε να ζουν και αυτοί με αξιοπρέπεια και πολιτική ανεξαρτησία μέσα στην ίδια τους τη χώρα. Αλλά όπως είπαμε, δεν έγινε αυτό. Ναι, η ιδέα ήταν η αυτάρκεια που μίλησε τόσο πολύ ωραία ο Αριστοτέλης στα πολιτικά. Αυτάρκεια, δηλαδή είναι να είσαι μόνος να παράγεις το φαγητό το οποίο χρειάζεσαι και να μην εξαρτάσαι από άλλους, από το κράτος. Και αυτό δυστυχώς παραμένει η ανάγκη της σήμερον, όπως μιλάμε τώρα ακριβώς. Δεν έχει πραγματοποιηθεί η αυτάρκεια. Η Ελλάδα εισάγει τα πάντα, ακόμη και τροφή, όπως μιλάμε τώρα. Και γι' αυτό και ο Καποδίστριας μετά από το θάνατό του εξαφανίστηκε από την ελληνική ιστοριογραφία και την κουβέντα να πούμε. Δηλαδή σήμερα μιλάς για τον Καποδίστρια και κανείς δεν καταλαβαίνει τι του λες. Ακόμη και ο Σμαραγδής με το έργο του το οποίο το είδα εδώ στην Καλιφόρνια, δυστυχώς τον έχει αγιοποιήσει. Ο Καποδίστριας δεν ήταν Άγιος. Αυτό είναι δηλαδή γελίο, να κάνεις τον άνθρωπο να κάνεις ένα τόσο πολύ θαυμάσιο φιλόσοφο και πολιτικό όπως τον Καποδίστρια, να τον κάνεις Άγιο. Δεν θα συμφωνήσω μαζί σας σε αυτό ότι τον έχει αγιοποιήσει, γιατί έχει παρέθεσε στο έργο και μάλιστα με πολύ λιγότερα στοιχεία, γιατί δεν μπορούσε βέβαια να αναπτύξει όλο του το έργο, αλλά νομίζω το προσπάθησα σήμερα να δείτε ότι όλα αυτά που έκανε δείχνουν έναν άνθρωπο απολύτως αφοσιωμένο στο έργο του συνολικού καλού και πλήρως ανιδιοτελή. Εσείς γνωρίζετε κάποιον άλλο πολιτικό με παρόμοια δράση? Όσο για το θέμα αυτό της παρουσίας της Παναγίας στην ταινία, αυτό δεν το επινόησε ο κύριος Σμαραγδής. Ο ίδιος ο Καποδίστριας είχε αναφερθεί σε αυτό που αποκαλούσε ο ίδιος θαύμα. Και απλά το παρουσίασε στην ταινία. Εγώ νομίζω ότι αυτή η ταινία ήταν πολύ καλή, γιατί ο κόσμος έμαθε τον Καποδίστρια. Τώρα όλος ο κόσμος ξέρει ποιος είναι ο Καποδίστριας. Ξεκίνησα σήμερα την εισήγησή μου λέγοντας τον άγνωστο Καποδίστρια που αναφέρανε τα τέλη του 19ου αιώνα. Ή το ένιγμα Καποδίστρια. Τουλάχιστον τώρα σε έναν μεγάλο αριθμό ανθρώπων έγινε γνωστό το έργο του και άνοιξε συζήτηση. Είμαστε κι εμείς εδώ και συζητάμε. Και προσπαθούμε να μάθουμε περισσότερα. Οπότε θα έλεγα, καταλαβαίνω τις ανησυχίες σας, αλλά επιτρέψτε μου να πω, θα χρησιμοποιούσα υπιότερους χαρακτηρισμούς. Θα εξέφραζα, βέβαια, ο καθένας μπορεί να εκφράζει τη γνώμη του αλίμονο, είμαστε ελεύθεροι άνθρωποι, αλλά νομίζω είναι καλύτερο να εκτιμούμε τα υπέρ και τα κατά μιας προσφοράς πριν προβούμε σε ακραίες αξιολογικές κρίσεις, αν μου επιτρέπετε το σχόλιο, με κάθε σεβασμό. Και εγώ θέλω να προσθέσω κάτι, κυρία Παραρά, σε αυτό το θέμα του έργου του κυρίου Σμαραγδή, και με συγχωρείτε οι υπόλοιποι που παίρνω το λόγο, γιατί τώρα πρέπει να τον πάρω.
Αυτό που παρατήρησα, τουλάχιστον εδώ στην Αμερική, το φιλμ δεν διοργανώθηκε από κάποιο κέντρο. Δηλαδή δεν το προώθησε ούτε η πολιτεία, ούτε η εκκλησία. Συνήθως τέτοια έργα είναι ορισμένες οντότητες που τα προωθούν. Ο κόσμος πήγε αυθόρμητα, χωρίς να έχει κάποιο guidance. Πότε θα γίνει. Αυτή είναι η δική μου η κριτική πάνω σε αυτό το θέμα. Δεν θέλω να απαντήσετε, αλλά θέλω να το εκφράσω αυτό. Ευχαριστώ. Ναι. Λοιπόν, κύριε Ρίγο, πρώτα είχε ο κύριος Κεραμάρης σηκώσει το χέρι του. Κύριε Κεραμάρη, ανοίξτε το μικρόφωνο σας. Δεν πειράζει, ας μιλήσει ο κύριος Ρίγος, δεν με πειράζει εμένα. Εντάξει. Κύριε Ρίγο, έχετε... Λοιπόν, εγώ δεν έχω να κάνω ερώτηση. Ζητώ συγγνώμη που διακόπτω. Έχω να κάνω μία πρόσκληση. Σήμερα, 23:30 Greek time, ελληνική ώρα, θα μας μιλήσει η Γιώτα Αργυροπούλου, η οποία είναι πρόεδρος της Panhellenic Federation of Florida, και το θέμα της θα είναι το 3ο συνέδριο στη Γάβδο. Θα είμαι και εγώ στην παρουσίαση και σας προσκαλώ όλους να έρθετε. Η παρουσίαση θα γίνει στο ραδιοφωνικό σταθμό με την ονομασία Zelda Bogart. Θα σας στείλω και πρόσκληση. Ευχαριστώ. Κύριε Κεραμάρη, έχετε το λόγο. Ένα ερώτημα θα θέσω. Είπε η κυρία Παραρά τόσα πράγματα για τον Καποδίστρια που αν κάποιος δεν ξέρει θα πει «Μα αυτός ήταν καταπληκτικός». Δεν υπάρχει κάτι προηγούμενο σαν τον Καποδίστρια. Πώς να εξηγήσουμε την πολεμική εναντίον του? Οι Μέρκο Τσαμπάσιδες και κάποιοι έμποροι εθίγησαν. Εκεί κατανοείς την αντίδραση. Όταν όμως βλέπεις πνευματικούς ανθρώπους να αντιδρούν με πολύ βιαιότητα κατά το Καποδίστρια, αρκεί μόνο να σκεφτούμε τον Πολυζωήδη, τον μετέπειτα δικαστή, που αντέδρασε στην καταδίκη του Κολοκοτρώνη και τον θεωρούμε πολύ σπουδαίο. Αυτός ο Πολυζωήδης, λοιπόν, ο δικαστής, ήταν ένας τόσο σφοδρά πολέμιος, ώστε την επομένη της δολοφονίας θριαμβολόγησε. Έπεσε ο τύραννος. Και λέω, είναι δυνατόν ένας άνθρωπος πνευματικός να μιλάει με τόση αγριότητα κατά του Καποδίστρια? Όπως επίσης ο Κοραής, ο Φαρμακίδης, ο Σούτσος ο ποιητής. Κλείσατε το μικρόφωνο σας. Κύριε καταλάβω. Ναι, να επαναλάβω για τον Κοραή. Ακούστηκε για τον Κοραή? Ναι, ακούστηκε. Τόσοι άνθρωποι πνευματικοί, λέω, πώς άσκησαν τόσο δρυμία κριτική και τον κατηγόρησαν για τυραννική συμπεριφορά, αφού είπε ότι ήταν πολύ δημοκρατικός. Μάλιστα. Νομίζω το ανέφερα στην παρουσίαση, αλλά να το αναπτύξουμε, γιατί είναι ένα εύλογο ερώτημα. Όπως σας είπα, όταν ανέλαβε ο Καποδίστριας δεν υπήρχε καν κράτος. Υπήρχε το χάος και το απόλυτο μηδέν. Ο Καποδίστριας συγκέντρωσε εξουσία στο πρόσωπό του προκειμένου να αντιμετωπίσει αυτή την κατάσταση. Σας επιτρέψτε μου μια σύντομη παρέκβαση. Στην εποχή του Σόλωνα, όταν η Αθήνα διερχόταν μια κρίση υπαρξιακή, γιατί γινόντουσαν δούλοι οι πολίτες και η αριστοκρατική τάξη τους έπαιρνε τις περιουσίες λόγω των χρεών, και επειδή κατάλαβαν ότι άμα εξαφανιστούν οι πολίτες δεν θα υπάρχει πόλη των Αθηνών, τότε τι κάνανε? Φωνάξαν το Σόλωνα και του δώσαν έκτατες εξουσίες. Του είπανε, θα νομοθετήσεις ό,τι θέλεις και εμείς θα το υπακούσουμε. Ήτανε δικτάτορας ο Σόλωνας?
Λοιπόν, επιστρέφω τώρα, γιατί ο Σόλωνας είναι ο θεμελιωτής της δημοκρατίας, όπως γνωρίζετε. Έκανε πρώτος στην Βουλή των 400, έδωσε στην Εκκλησία του Δήμου αρμοδιότητες, ήταν ο θεμελιωτής της δημοκρατίας. Αναφέρεται ως ο πατέρας της δημοκρατίας στον Αριστοτέλη και σε άλλους συγγραφείς. Ήτανε δικτάτορας. Λοιπόν, μια τέτοια κατάσταση ήταν και αυτή του Καποδίστρια. Ο Καποδίστριας παρέλαβε χάος, δεν παρέλαβε κράτος. Έπρεπε να τα φτιάξει όλα από την αρχή. Μάλιστα. Αυτή είναι η μία απάντηση, ένα μέρος της απάντησης. Το δεύτερο μέρος ήταν ότι αυτοί που αναφερθήκατε, όπως ο Κοραής και όλοι αυτοί αντιλαμβάνονταν τον ελληνικό κόσμο μέσα από τα μάτια της Ευρώπης. Γνωρίζετε ότι στα προλεγόμενά του ο Κοραής λέει μισώ τη δημοκρατία, το γνωρίζετε αυτό? Έχω αρθρογραφήσει πάνω σε αυτό, γιατί η δημοκρατία για τον Κοραή ήταν αυτό που λέει η ετυμολογία της λέξεως. Δηλαδή να αποφασίζει ο λαός. Και λέει ακόμα κι αν η συνέλευση, η Εκκλησία του Δήμου είχε 6.000 σαν το Σωκράτη, πάλι δεν θα την ήθελα. Το αντιλαμβάνεστε? Μάλιστα. Οπότε υπήρχε ιδεολογική αντιπαράθεση σε αυτό που ήθελε να κάνει ο Καποδίστριας. Το δεύτερο μέρος της απάντησης. Το τρίτο μέρος ήταν ότι ο λαός τον λάτρευε, τον αγαπούσε. Γιατί έβλεπε την ανιδιοτέλειά του και του εργαζόταν για το καλό των πολλών. Το τέταρτο σκέλος της απάντησης. Συγκρούστηκε με τα συμφέροντα του τοπικισμού. Δεν θα υπήρχε πια τοπικισμός, κοτσαμπάσιδες και συμφέροντα. Αυτοί επιδίωξαν να τον εξοντώσουν. Και το πέμπτο του ξένου παράγοντα ήταν η οικονομική ασφυξία. Δεν του στείλαν τα δάνεια. Δεν μπορούσε να εφαρμόσει όλα όσα ήθελε. Όλοι αυτοί στράφηκαν εναντίον του λοιπόν. Και εκείνος προσπαθούσε να αμυνθεί μόνος του και με το επιτελείο που είχε δημιουργήσει. Σίγουρα θα έχει κάνει και κάποια λάθη. Ίσως κάποιοι συνεργάτες που επέλεξε να μην αρέσαν σε κάποιους. Ίσως να μην κάναν κάποιοι συνεργάτες του ακριβώς αυτό που ήθελε εκείνος. Αλλά το να αποκαλείται τύραννος και δικτάτορας ο Καποδίστριας είναι σαν να λέμε το Σόλωνα τύραννο και δικτάτορα. Ας το σκεφτούμε λοιπόν όταν χρησιμοποιούμε αυτούς τους χαρακτηρισμούς. Και καλό είναι ο καθένας να ερευνήσει τις πηγές βαθύτερα και να αξιολογήσει το έργο του Καποδίστρια. Συμφωνούμε πολύ ωραία. Ευχαριστούμε. Ευχαριστώ κι εγώ. Ο κύριος Γιώργος Τσότσος είχε σηκώσει το χέρι του. Κύριε Τσότσο. Καταρχήν να πω θερμά συγχαρητήρια στην ομιλήτρια, την κυρία Παραρά. Μέσα σε μισή ώρα μας έκανε την πιο ουσιαστική ομιλία που έχω ακούσει μέχρι τώρα για τον Καποδίστρια και μας είπε τα πιο ουσιαστικά πράγματα που πρέπει να ξέρει κανείς. Κυριολεκτικά έθεσε τον δάκτυλο επί των τύπων των ύλων. Θέλω λοιπόν να της κάνω την εξής ερώτηση. Η σημερινή ελληνική ακαδημαϊκή κοινότητα, η πανεπιστημιακή, πώς διάκειται απέναντι στον Καποδίστρια? Και μιλάω για την σημερινή, όχι την πρόσφατη των περασμένων δεκαετιών ίσως. Τη σημερινή. Για παράδειγμα, διάβασα μια συνέντευξη του Προέδρου της Ακαδημίας, το ρώτησαν ποιος ήταν οι σπουδαιότεροι Έλληνες πολιτικοί της νεότερης ιστορίας. Για τον 19ο αιώνα ανέφερε τον Μαυροκορδάτο και τον Χαρίλαο Τρικούπη. Δεν ανέφερε τον Καποδίστρια. Θέλει λίγο να μας σχολιάσει αυτό το θέμα? Μάλιστα. Αυτό το συγκεκριμένο δεν το έχω διαβάσει που λέτε, αλλά θα απαντήσω στην ερώτησή σας γενικότερα. Είναι χθεσινό, γι' αυτό. Δεν το έχω διαβάσει. Θα σας απαντήσω όμως γενικότερα. Υπάρχουν, θα έλεγα σήμερα στην Ελλάδα, όχι δύο σχολές, θα πω, υπάρχουν δύο αντικρουόμενες απόψεις και υπάρχει και το ενδιάμεσο. Αυτή μία άποψη την είπατε μόλις εσείς και την ερώτηση που έκανε ο αγαπητός
συμπατριώτης μας πριν, για το περί τυράννου. Υπάρχει και το έργο του κυρίου Κοντογιώργη, του καθηγητή πολιτικής επιστήμης και πρώην πρίτανη του Παντίου Πανεπιστημίου Πολιτικών και Κοινωνικών Επιστημών, ο οποίος παρουσιάζει τον Καποδίστρια ως τον άνθρωπο που προσπάθησε να συνεχίσει τη δημοκρατικότητα του ελληνικού κόσμου. Μεταξύ αυτών υπάρχουν και άνθρωποι οι οποίοι αναφέρουν το έργο του Καποδίστρια μελετώντας τις πηγές, χωρίς να, θα έλεγα, προβαίνουν σε ακραίους χαρακτηρισμούς. Όπως αναφέρθηκα, ας πούμε, στον κύριο Δεσποτόπουλο, τον Κωνσταντίνο Δεσποτόπουλο, τον καθηγητή και συνταγματολόγο, του οποίου το έργο μελέτησα πριν κάνω την παρουσίαση αυτή. Έγραψε μια διατριβή για τον Καποδίστρια, στην οποία εκφράζει ακριβώς και αυτός το θαυμασμό του, πώς μπόρεσε να συγκροτήσει ένα κράτος, παραλαμβάνοντας το χάος. Νομίζω ότι σιγά σιγά θα αρχίσει να αλλάζει η ιστοριογραφία ως προς τον Καποδίστρια. Και θα υπάρχει μεγαλύτερη προσοχή ως προς την προσπάθεια αποδόμησης του έργου του. Τώρα, γιατί δεν τον αξιολογούν με τον τρόπο που σας παρουσίασα σήμερα συγκεκριμένοι καθηγητές, πρέπει να ρωτήσετε τους ίδιους. Δεν μπορώ να μιλήσω εξ ονόματι άλλων. Εγώ ξέρω ότι μπήκε στο προσκήνιο πια ο Καποδίστριας, τον έμαθε ο κόσμος, ο πολύς ο κόσμος, γι' αυτό θεωρώ την ταινία πάρα πολύ σημαντική ως προς αυτό. Δεν μπορεί μια ταινία να παρουσιάσει όλο το ιστορικό έργο ενός κυβερνήτη, αλλά έδωσε κάποια ενάυσματα όσοι επιθυμούν να μελετήσουν και να διαβάσουν. Εγώ σας έκανα μια παρουσίαση μέσα από τις πηγές, αυτά που σας είπα τα λένε οι πηγές. Αυτός ήταν ο Καποδίστριας και ας απαντήσουν οι επικριτές του σε αυτά που σας ανέφερα. Ωραία, ωραία απάντηση κυρία Παραρά. Ευχαριστούμε κυρία Τσότσο, ευχαριστούμε κυρία Παραρά. Η κυρία Βάρσου από τη Βαλτιμόρη, για πείτε μας. Ναι, Πολύβια, μόλις γύρισα από την Ελλάδα, ήμουν ένα μήνα εκεί, παρευρέθηκα και σε μία διάλεξη του Κοντογιώργη. Η θέση μου είναι ότι για να σωθεί η Ελλάδα με όλα αυτά που συμβαίνουν, θέλει ένα Καποδίστρια. Γι' αυτό το ποιόν του ανθρώπου αυτού θα πρέπει να γίνει γνωστό από το δημοτικό σχολείο μέχρι σε όλο τον κόσμο. Αυτή τη διάλεξή σου, αν θα μπορούσες να την έγραφες σε ένα μικρό, όχι βιβλιαράκι, σε ένα κείμενο, γιατί ήταν πάρα πολύ ωραία, που να μπορεί να βρίσκεται και στο ίντερνετ, ο καθένας να τη στέλνει στο φίλο του παντού, δηλαδή όπως ακριβώς τα πες, χωρίς να προσθέσεις τίποτε, να πάει παντού. Ένα Word. Δεν θα το κάνει το είχα, θα το δημοσιεύσει. Όχι, το είχα είναι διαφορετικό. Όχι, ένα δεν Word... εννοώ γραπτός, εννοώ ότι υπάρχει στο Facebook, όποιος θέλει μπορεί να την ακούσει. Όχι, δεν είναι να την ακούσει, να μπορεί να τη διαβάσει σε ένα Word κείμενο. Όπως ακριβώς το είπες, ένα Word. Ούτε καν PDF. Ή Word και PDF. Οπότε να μπορεί να μοιράζεται παντού. Θα μπορούσαμε, κυρία Παραρά, είναι η πρότασή μου. Να τη γράψετε ως άρθρο και να την αναρτήσουμε στο website του ΙΧΑ. Και παντού. Όπως ξέρετε, εμείς που εργαζόμαστε στα πανεπιστήμια για να δημοσιεύσουμε κάτι, πρέπει να το επεξεργαστούμε και να του δώσουμε τη μορφή του άρθρου. Μόλις το κάνω, θα το κάνω. Αλλά τώρα δεν μπορώ να δώσω μια τέτοια υπόσχεση. Πάντως, τον προσεχή Νοέμβριο θα παρουσιάσω στο Modern Greek Studies Association Αμερικής και Καναδά εισήγηση για τον Καποδίστρια πάνω στο θέμα αυτό της διανομής της γης και της δημοκρατικότητας του Καποδίστρια. Οπότε τότε
θα μπορέσει να γίνει και αυτό που ζήτησε. Ένα δεύτερο βιβλιαράκι. Αλλά αυτό το πρώτο κείμενο το θέλουμε. Εγώ μπορώ να λάβω να το στείλω σε εκατοντάδες κόσμο. Στην Ελλάδα. Ευχαριστούμε. Ευχαριστούμε πολύ. Σας απάντησα. Ευχαριστώ. Ο κύριος Βαλιανάτος θέλει να δευτερολογήσει με ερώτηση. Έτσι, κύριε Βαλιανάτε. Ανοίξτε το μικρόφωνο σας. Λοιπόν, έγραψα τη διδακτορική μου διατριβή για τον Κοραή. Επομένως, μελέτησα και τον Καποδίστρια και τον Κοραή. Λυπούμε πάρα πολύ ότι ο Κοραή στα πανάρχια του χρόνια στο Παρίσι ήταν, δεν είχε φίλους πολλούς στο Παρίσι, δηλαδή αυτοί που του εγγράφανε από την Ελλάδα ήταν αυτοί που ήταν εναντίον του Καποδίστρια. Και στο Παρίσι η γαλλική κυβέρνηση ήταν εναντίον του Καποδίστρια. Γι' αυτό και εξηγούμε αυτή την Libellus, δηλαδή έγραψε δύο άρθρα, να πούμε έτσι, εναντίον του Καποδίστρια και τον ονόμασε και Κοζάκο. Και εκεί ερχόμαστε στο ρωσικό παράγοντα και αυτό εξηγεί όλη τη συμπεριφορά των φιλοσόφων, των ιστορικών για τον Καποδίστρια. Η Ρωσία ήταν κίνδυνος για την Ευρώπη τότε και παραμένει μέχρι σήμερα. Επομένως, για να καταλάβουμε τι κάνουν αυτοί οι ακαδημαϊκοί εναντίον του Καποδίστρια, πρέπει να καταλάβουμε την πολιτική της σήμερον, δηλαδή την αντι-ρωσική πολιτική που έχει η Αμερική και η Ευρώπη. Και επομένως και οι ιστορικοί και αυτοί οι λόγοι των κρατών αυτών παραμένουν σε αυτό το πεδίο της γνώσεως εναντίον της Ρωσίας. Και ο κύριος Καποδίστριας ήταν υπουργός εξωτερικών της Ρωσίας για 6 χρόνια, ήταν άριστος διπλωμάτης, δηλαδή ήταν ο καλύτερος διπλωμάτης της Ευρώπης αυτής. Είχε δημιουργήσει την Ελβετία, εμπόδισε τη διαμέλυση της Γαλλίας, είχε κάνει σπουδαία πράγματα και οι Άγγλοι φοβούνταν τον Καποδίστρια. Σου λέει, αν αυτός πραγματικά γίνει πρόεδρος της Ελλάδος, αλίμονο θα κάνει την Ελλάδα ιερή, θα την ξαναφέρει, θα ξαναζωντανεύσει την αρχαία Ελλάδα στην Ελλάδα της σήμερον. Γι' αυτό και έγιναν όλα αυτά που έγιναν εναντίον του Καποδίστρια. Ευχαριστώ. Ευχαριστούμε. Κυρία Παρά, θέλετε να σχολιάσετε καθόλου ή να πάμε στον επόμενο, γιατί περνάει και η ώρα. Το κλείσεις στο μικρόφωνο. Εντάξει. Κύριε Κεραμάρη, δευτερολογία. Μια διευκρίνηση και μια πρόταση. Τον Καποδίστρια τον θαυμάζω και εγώ και αυτά που είπατε για να δείξω ότι υπάρχει μια αντίθετη άποψη, πολύ καλά το εξήγησε και η κυρία Παραρά. Είναι πραγματικά ο μοναδικός ηγέτης της χώρας που έδωσε ένα παράδειγμα. Και μια πρόταση. Όταν ήρθε ο Καποδίστριας, τον πανηγυρικό λόγο τον εκφώνησε ο Θεόφιλος Καΐρης. Προτείνω λοιπόν στο ΙΧΑ να βρει κάποιον ομιλητή να μας μιλήσει για τον Θεόφιλο Καΐρη. Έναν σπουδαίο Έλληνα που κυνηγήθηκε τόσο πολύ ακόμα και μετά θάνατο. Ευχαριστώ. Ωραία. Ευχαριστούμε. Θα προσπαθήσουμε, κύριε Κεραμάρη. Γράφει το όνομά μου. Ο κύριος Καλογεράκης. Θέλετε να μας διαβάσετε αυτά που γράψατε, κύριε, στο chat, κύριε Καλογεράκη? Είναι σημαντικά, νομίζω. Ναι, αυτά που θέλω να πω είναι ότι ο Καποδίστριας είδε την πείνα, τη φτώχεια, την εξαθλίωση των Ελλήνων όταν έφτασε στην Αίγινα. Ένα από τα πρώτα πράγματα που έκανε είναι η καλλιέργεια της γης. Έφερε γεωπόνους και δίδαξαν την καλλιέργεια της πατάτας. Για να φέρουν λοιπόν την πατάτα από τα χωράφια στην Αίγινα και να πηγαίνει στα άλλα μέρη, έφτιαξε τον πρώτο δρόμο με κύβου, δηλαδή ήταν αυτοκινητόδρομος για αυτοκίνητα, 8 χιλιόμετρα δρόμο μόνο και μόνο να μεταφέρεται η πατάτα. Πολύ σημαντικό αυτό. Δηλαδή δίδαξε την καλλιέργεια της πατάτας για να τρώνε οι Έλληνες. Πολύ σωστά η κυρία Παραρά και συγχαρητήρια. Σας ευχαριστούμε για αυτά που μας είπατε. Φρόντισε τα ορφανά του πολέμου που ήταν πολλά. Υπήρχαν και πολλοί πρόσφυγες στην Αίγινα.
Έκανε λοιπόν το ορφανοτροφείο που εκεί μέσα λειτουργήσαν τα πρώτα σχολεία. Τα ορφανά δεν ήταν μόνο να τα ταΐσουνε, να τα μορφώσουνε ήθελε, να τους δώσει γνώσεις. Έκανε το πρώτο το σχολείο, για το στρατιωτικό σχολείο. Καθιέρωσε ιεραρχία στη δημόσια διοίκηση, βαθμούς στο στρατό. Μέχρι τότε ο κάθε οπλαρχηγός έκανε ό,τι ήθελε. Ένας λόγος που τον δολοφονήσανε είναι ότι εναντιώθηκε στους πλειοκτήτες της Ύδρας. Οι Ιδραίοι λοιπόν ναύαρχοι μαζί με τους Μαυρομιχαλαίους τους στέρισε έσοδα. Τους έβαλε φόρους και δεν θέλανε να τα πληρώνουν. Ζητάγανε τάχατες για τον αγώνα, λέγανε ψέματα, ότι δώσανε πλοία που βουλιάξανε, πολλά τερατώδη και ζητάγανε χρήματα. Το κράτος δεν είχε να τους δώσει χρήματα και τους είπε, τους έβγαλε ένα ποσό για να τους ικανοποιήσει, δεν ικανοποιηθήκανε και έτσι ξεκίνησε να τον κακολογούν όλοι. Οι φόροι δεν τους άρεσαν, δεν θέλανε να πληρώνουν φόρους. Στο ναυτικό η κατάσταση ήταν τραγική, οι ναύτες παίρνανε αποφάσεις. Δηλαδή ο πλοίαρχος δεν είχε, αν ο ναύτης δεν ήθελε, δεν πηγαίνανε στον πόλεμο. Καθιέρωσε λοιπόν τον εθνικό στρατό ο Καποδίστριας με ιεραρχία. Είχε στρατηγούς, είχε ναυάρχους που λέγανε κάτι, ήταν υποχρεωμένοι να υπακούσουν οι άλλοι. Καθιέρωσε τους μισθούς, ο καθένας έπαιρνε ό,τι ήθελε από τα ταμεία του κράτους. Αυτός ανάλογα με το τι προσέφερε έβγαλε μισθολόγια. Δεν αρέσανε σε πολλούς αυτά τα πράγματα. Λοιπόν, με συγχωρείτε, αλλά όσο διαβάζω τον Καποδίστρια, τόσο τον ερωτεύομαι και μακάρι να είχε η Ελλάδα μισό Καποδίστρια τώρα. Πιστέψτε με. Το τελευταίο χρόνο ασχολούμαι με τον Καποδίστρια και τον έχω ερωτευτεί, ειλικρινά σας μιλάω. Θαυμάζω το έργο που έκανε και πάλι καλά που άντεξε τόσα χρόνια. Νοικοκύρε στην Ελλάδα, κύριε Καλογεράκη. Να είστε καλά. Θα σας πω για τη στρατηγική σκέψη του Καποδίστρια τέλη Σεπτεμβρίου. Να είμαστε καλά μέχρι τότε. Ωραία, στη Γάβδο. Ναι, όχι, μετά τη Γάβδο. Για τη Γάβδο είναι άλλο. Για μετά τη Γάβδο ετοιμάζω κάτι, γιατί ο Καποδίστριας ήταν ο κυβερνήτης που δεν ήθελε πόλεμο, ειρήνη ήθελε. Καθιέρωσε την αποτροπή. Ανακάλυψα ένα γράμμα που έγραψε 2 μήνες μετά που ήρθε στην Ελλάδα στα Γενικά Αρχεία του Κράτους. Τον μελέτησα και έκανα μια ιστορία που θα την ακούσετε το Σεπτέμβρη. Δηλαδή η αποτροπή, το deterrence που λένε σήμερα οι καινούργοι. Τι είναι η ατομική βόμβα? Λέει ο άλλος, θέλω ατομική βόμβα για να το φοβούνται οι γειτόνοι. Αυτό το έκανε ο Καποδίστριας και κέρδισε. Απέφυγε να δώσει μάχες και αυτή ήταν η στρατηγική σκέψη του Καποδίστρια. Ήθελε ειρήνη. Πόσο ενδιαφέροντα όλα αυτά τα θέματα, κυρία Καλογεράκη. Θα περιμένουμε μέχρι τέλη Σεπτεμβρίου. Κυρία Παραρά, συγχαρητήρια και σας ευχαριστούμε για αυτά που είπατε. Και εγώ σας ευχαριστώ για τα καλά σας λόγια. Ωραία. Και εμείς εκ μέρους του Διοικητικού Συμβουλίου, κυρία Παραρά, ένα μεγάλο ευχαριστώ για τη σημερινή την διάλεξη. Σας ευχαριστούμε. Ήτανε χαρά μου και τιμή μου. Και τώρα ο κύριος Ρήγος θα μας πει τι προβλέπετε για την επόμενη εβδομάδα. Κύριε Ρήγο. Ναι, την επόμενη εβδομάδα θα έχουμε την γνωστή και αγαπητή Δόκτωρ Μαρία Δελιβάνη και πρώην πρίτανη του Πανεπιστημίου Μακεδονίας και μέλος του ΙΧΑ. Το θέμα που θα μας μιλήσει θα είναι η θέση της Ευρώπης στο σημερινό κόσμο που προβληματίζεται. Ευχαριστούμε πολύ και στο επανειδήν. Ευχαριστούμε. Γεια σας.